Λοιπόν, παιδιά, σε αυτό το επεισόδιο δεν θα κάνουμε καμιά έτσι μεγάλη εισαγωγή από αυτές τις περίεργες που κάνω. Και αυτό γιατί κάθισα και το σκέφτηκα. Πολύ περίεργες αυτές τις εισαγωγές, ρε παιδί μου. Κάθομαι κι εγώ, πιάνω ένα χαρτί και γράφω ό,τι μαλακία μου κατέβει. Δεν σας κάνω πλάκα, μαλάκες. Όλες οι εισαγωγές που έχω κάνει σε αυτό το κανάλι είναι κείμενα με έμπνευση τουαλέτας. Γελάω γιατί νομίζω ότι σας κάνω πλάκα τώρα. Όχι, εντάξει, λοιπόν, πέρα από την πλάκα, ήθελα να ξεκινήσει αυτό το βίντεο λέγοντάς σας ένα τεράστιο ευχαριστώ. Στο προηγούμενο ελληνικό YouTube που έκανα, το ελληνικό YouTube 2, τα μηνύματά σας και τα comments σας με ξεκόλιασαν. Ναι, αυτή η λέξη μου ήρθε τώρα, τι να κάνουμε. Και θέλω να πω ότι πρώτη φορά συγκινήθηκα διαβάζοντας comments. Πράγμα πολύ περίεργο για να ανανέστη τόσα και εμένα. Ξέρετε, γενικά παλιότερα διάβαζα τα comments σας λίγο πιο χαλαρά. Ο Γιαννάκης, ο Minecraft Gamer 13, μου λέει ότι γαμάω. Τι καλός. Μου λέει ψέματα για να μου φτιάξει τη διάθεση. Πού να ξέρεις, φίλε μου. Νούμερο 3 στα trendings. Να μου ζήσεις, κυρατασία, να σε καλά. Ο Νίκος του J. Κάτια Αγγίλη, πώς το μπούτσο λέγεται αυτό, 3, μου λέει να κάνω περισσότερα βίντεο. Θα προσπαθήσω, φίλε μου, θα βάλω τα δυνατά μου. Τι είναι αυτό, μπιλιόλο. Γίνω YouTuber σε ένα φεγγάρι. Άγαμω το σπίτι μου, καινούριο κινητό. Τέλος πάντων, για να δω τι γράφουν. Ξεκαρδιστικό σχόλιο. Αυτό το ψεύτικο προφίλ του Νοζ είναι το αγαπημένο. Ακόμα συνεχίζει δυναμικά και γράφει με αυτό μπαγάσα. Πάμε όλοι μαζί ένα subscribe στο δεύτερο προφίλ του Νοζ. Ταξίζει άλλωστε. Μαλάκα Νοζ, ξεκόλα. Εντάξει, με βλέπεις, την πλάκα μας κάνουμε. Μην το πάρεις πάλι σαν σοβαρά και μου στέλνεις μηνύματα και προσωπικά βιντεάκια. Σε έβλεπα να ανεβαίνεις, ξέρω εγώ, και ζήλεψα. Ούτε η πρώην μου έτσι. Η πρώην μου τουλάχιστον σηκώθηκε και έφυγε. Ούτε βίντεο ούτε τίποτα. Βασικά τώρα που το σκέφτομαι έχω ένα βιντεάκι. Λοιπόν, πέρα την πλάκα λίγο σοβαρά τώρα. Πρώτη φορά, τόσα χρόνια κάνω YouTube. Πρώτη φορά όμως απόρρισα με την ηθική και την νοημοσύνη του κοινού μου. Και γενικά νομίζω ότι σας ξέρω. Αυτό που γουστάρω περισσότερο σε εσάς είναι ότι δεν χρειάζεται καν εγώ να πω να μην δώσετε hate σε αυτούς που αναφέρω στα βίντεο. Το ξέρετε ήδη από μόνοι σας και δεν το κάνετε χωρίς να μιλήσω καν εγώ. Δεν είναι λίγο πράγμα για μένα αυτό, παιδιά. Αυτό που πιστεύω ότι έχω καταφέρει με αυτή τη σειρά είναι ότι σιγά σιγά αρχίζετε και με μαθαίνετε. Πλέον το κανάλι έχει φτάσει σε ένα σημείο. Έχει φτάσει σε ένα σημείο που άμα μιλήσω, κάποιος θα μ' ακούσει. Και όχι μόνο θα μ' ακούσει, θα με καταλάβει κιόλας. Τι άλλο μπορεί να θέλει, ρε παιδιά, ένας YouTuber από το κοινό του, αλήθεια. Δεν ξέρω αν τα νιώθετε αυτά που λέω. Αν πραγματικά καταλαβαίνετε το γλύψιμο που σας κάνω με λυπητερή μουσική. Μηδέν φιλτράρισμα, τίποτα. Α, καλά, άμα αρχίσαμε έτσι, σήμερα μόνο αυτά θα βλέπουμε. Στο τέλος, ρε μαλάκι, θα μου γράφετε από κάτω hashtag #nofilter για comment. Δεν σας βλέπω και πολύ έτοιμους σήμερα να βουτήξουμε στην παράνοια του YouTube. Την παράνοια φυσικά που εσείς φταίτε για αυτή. Αλήθεια, ρε μαλάκες, πώς τους έχετε καταντήσει έτσι, ρε. Καλά, ρε, δεν τρέπεστε λίγο. Τσίπα δεν έχετε πάνω σας. Λίγα views θέλουν τα παιδιά. Ό,τι έχετε ευχαρίστηση. Αλλά ξέρω τι θέλετε. Βρήκα επιτέλους τι θέλετε να δείτε από μένα. Και ήταν μπροστά μου τόσο καιρό και δεν το βλέπα. Βρε, γιατί δεν το λέγατε τόσο καιρό. Σήμερα στην εισαγωγή θα κάνουμε γυμναστική Survivor. Fuck yeah! Δεν είναι clickbait, μαλάκες, και γολάτε. Είναι η γυμναστική που κάνει ο Ντάνος κάθε πρωί. Τι λέω, γαμό. Λοιπόν, έτοιμοι, για πάμε. Πάμε! Ναι! Μισό! Αυτό είναι! Καλά το κάνω! Αυτό θέλετε να δείτε, ρε! Ελληνικό YouTube, ρε μαλάκες! Ντάνο, έλα! Καταρχάς θέλω να παραδεχτούμε όλοι πόσο καβλώσαμε με το καινούριο background, Όπως είπα, εξελισσόμαστε, bitches. Αλλά είμαι πολύ σκληρός καριόλης, Και τι δεν έχουμε τώρα, φωτισμούς, LED εδώ, VGA, όλα μέσα. Όχι τίποτα άλλο, χρειαζόμουν και να έχω κάμια 100 χειριστήρια. Και χώρο για γυμναστική τώρα, όλα. Μέχρι και καινούρια γυαλιά πήρα. Όχι, εντάξει, αυτό είναι περίεργο. Εντάξει, το καταλαβαίνω μισό. Εντάξει. Okay. Τέλος πάντων, μάλλον την εισαγωγή θα πρέπει να τη δείτε 2-3 φορές για να την καταλάβετε πλήρως. Είναι λίγο περίεργη για να φεύγουν τα κακά πνεύματα και να μένουν αυτοί που πρέπει. Του πούστη, δεν θα καταλάβανε τίποτα, θα βαρεθήκαν και θα το κλείσανε. Δεν γίνεται αλλιώς. Anyway, όσα ακούσατε στην εισαγωγή, όσα καταλάβατε τουλάχιστον, τα εννοώ Nation και κάποια μηνύματα ειδικά ήταν. Τέλος πάντων. Και στην τελική αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι σας αγαπάω όλους μαζί και τον καθένα ξεχωριστά, ακριβώς όσο αγαπάω τον Bubble Tea. Εντάξει, μην το γαμίσουμε, ρε μαλάκες, δεν σας ξέρω και προσωπικά. Ρε Πούγια, πώς πληρώνεις με το eFood πλάκα-πλάκα. Γιαννάκη, νομίζω ότι έγραψε σίπουλα αυτό το σχόλιο για να μου κάνεις πάσα να πάρεις κουπονάκι από το eFood. Ότι τάχα εσένα σε πιάσε ο καημός τώρα, πώς πληρώνουμε με το eFood. Άσε μας, ρε Γιαννάκη, τώρα σε τα μας. Αφού όλοι ξέρουμε ότι με το eFood μπορείς να πληρώσεις με 3 διαφορετικούς τρόπους. Μετρητά, PayPal και πιστωτική. 3 κλικς και έρχονται τα εσωτερικά ερωτήματα για τη σεξουαλικότητά σου.
Τι μαλάκα είμαι, στα παγκάκια θα κοιμάμαι του χρόνου. Τέλος, παιδιά, το αποφάσισα. Θα κάνω Patreon. Δεν γίνεται τώρα δουλειά με χορηγίες και με τέτοια. Λοιπόν, το Patreon μου θα λέγεται Booyah TV Official 2013. For no reason. Και εννοείται δεν θα το κάνω σαν τα άλλα τα γατάκια που λένε 1 ευρώ και θα σου δώσω το Skype μου. 2 ευρώ και θα σου δώσω το τηλέφωνό μου. 5 ευρώ και θα πιω τα υγρά σου. Καμία επαφή. Θα είναι ένα επίπεδο και το πιο ζουμερό απ' όλα. Έτοιμο. Λοιπόν, παιδιά, άμα κάνετε subscribe στο Patreon μου, θα σας στείλω εγώ ίδιος το προσωπικό κινητό και το σταθερό οποιοδήποτε YouTuber θέλετε. Ποιον θέλετε, οποιοδήποτε θέλετε, όποιον γουστάρετε. Εδώ τα έχω όλα. Λοιπόν, Vibrator, Τσα, Κονίλο, τον Τόλι. Α, τον Τόλι. Λοιπόν, γράψε 698-2932. Όποιος κάνει subscribe στα επόμενα 20 λεπτά, θα του στείλω ένα προσωπικό βίντεο όπου θα κάνω Fuck, Marry, Kill Challenge. Αλλά προσοχή, με 4 YouTubers. Το τέταρτο λογικά θα τον πάρουμε παρτούζα, ξέρω εγώ. Και όλα αυτά μόνο με 500 ευρώ. Εσείς με κλέβετε κανονικά. Έτσι μάλιστα. Έτσι θα είσαι ένας μπουλιαμπός. Δεν θα είσαι ένα ταπεινό σκουπιδάκι σαν τους άλλους subscribers. Ώρες γίνομαι κι εγώ σαν κακιασμένη γκόμενα, Δεν μπορώ να μιλάω έτσι για άλλους YouTubers. Θέλω να το πω κι εγώ γιατί αδίκησα κάποιους στο προηγούμενο βίντεο. Έχει 2 χρόνια που μου πάνε κόντρα οι πιο πολλοί Έλληνες YouTubers. Με βρίζει ο ένας, δεν λέω τίποτα. Ας πούμε, λέει ο Τσακ κάτι, δεν λέω κάτι. Λέει ο Λινάρας κάτι, δεν λέω κάτι. Λέει ο Πούια κάτι, δεν λέω κάτι. Λένε από εδώ, λένε από εκεί, ξέρω εγώ. Και δεν είπα τίποτε σε κανένα. Μα πόσο καιρό, ρε μαλάκες. Είμαι και εγώ άνθρωπος. Α, παιδιά, εδώ έχει δίκιο. Ο Ντουτζέι δεν μου είπε τίποτα κακό. Όχι, παιδιά, δεν το δέχομαι. Εγώ είμαι ο κακός. Ήμουν σκληρός μαζί του και όχι με την καλή έννοια. Μόνο με είχε ψιλοβρίσει, μωρέ, επειδή είχα κάνει μια φορά share ένα βίντεο του chat. Μικροπαρεξήγηση ήταν. Άλλο είχε καταλάβει ο ένας, άλλο είχε καταλάβει ο άλλος. Εγώ χαζός είχα καταλάβει ότι ήθελε συνεργασία και αυτός νόμιζε ότι θα χαϊδεύω τις ρόγες μου επειδή με έβαλε 6 δευτερόλεπτα σε ένα βίντεο. Και δεν είπα τίποτε σε κανένα. Είμαι και εγώ άνθρωπος. Τέλος πάντων, δεν γαμιέται. Λοιπόν, πάμε στο κυρίως πιάτο. Πολλοί αναρωτιέστε γιατί ακόμα δεν έχει σχολιάσει τον Άμπα. Γιατί δεν τον έχει κράξει. Λες και είναι μάστα, ας πούμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν γουστάρω να σχολιάζω YouTubers που τα βίντεο τους είναι απλά χάλια. Δεν είναι αστείο άλλωστε, μωρέ. Τι αστείο να βγάλεις από ένα χάλια βίντεο. Είναι σαν να λέω, α, παιδιά, το τραγούδι του Μάνου ήταν λίγο για τον Μπούτσο. Τι κατάφερα τώρα. Θα έκανα ακριβώς ό,τι κάνουν το 99,9% των σχολιαστών. Άντε, όχι 99,9, 99,8. Τι κάνουν, θα σχολιάσουν ένα βίντεο εύκολο, ένα βίντεο που θα είναι εντελώς χάλια. Ένα μικρό παιδί είναι ανάγκη. Εγώ απ' την άλλη προτιμώ να σχολιάζω λάθος συμπεριφορές. Μίστερ Άμπα. Όλοι τον κράζουν, όλοι τον βρίζουν. Μίσος γενικά παντού. Κύπρι. Βγάλε αυτό το βίντεο. Βγάλε αυτό το. Ένα λεπτό, ηρέμησε. Βγάλε αυτό το. Λεβόν, βγάλε το βίντεο. Λεβόν, εγώ τώρα ερχόμουν. Έτσι. Και έφερνα ένα κινητό και στο βάζα στη μούρη. Και στο δείχνα φόνους από τριτοκοσμικές χώρες. Μικρά παιδιά, σκυλιά να τα βασανίζουν κτλ. Πώς θα αντιδρούσες? Γιατί μου το έκανες αυτό? Χωρίς να με προειδοποιήσεις. Μπορείς να βάλεις ένα γραφικό στην αρχή. Ακολουθεί βίντεο με το Mr. Άμπα. Και αλήθεια τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τόσο hate σε έναν άνθρωπο, σε έναν απλό YouTuber. Όχι, παιδιά, εγώ δεν είμαι σύμφωνος σε αυτό. Πρέπει να του δώσουμε μια ευκαιρία. Εγώ θα είμαι αυτός που θα σε βοηθήσω να ξαναφτιάξεις το όνομά σου. Αν δεν το κάνω εγώ, ποιος θα το κάνει? Αφού δεν υπάρχει κανένας, όλοι τον βρίζουν. Η αλήθεια είναι ότι τα βίντεο του δεν είναι και πολύ στο στυλ μου, αλλά θέλω σήμερα να προσπαθήσω να δω τα βίντεο του με μια θετική διάθεση. Μπορώ και είμαι σίγουρος ότι μπορεί να ξεκινήσει μια καινούργια φιλία μετά από αυτό. Γιατί, με τον Τόλι πώς έγινε? Με τον Τόλι γνωριστήκαμε, τον γνωρίσατε κι εσείς και τώρα απολαμβάνει το νέο του έρωτα. Το λιγότερο εμετική και οι δύο σας. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, να το κανάλι του Άμπα. Δοκιμάζω γλυκά. Δοκιμάζω γλυκά με τις φίλες μου. Δοκιμάζω γλυκά με τον αδελφό μου. Δοκιμάζω γλυκά με μια φίλη μου και τον αδελφό μου. Δοκιμάζω γλυκά με 2 φίλες μου και ο αδελφός μου έρχεται σε λίγο. Ενδιαφέρον. Για πάμε. Hello κόσμε! Τι κάνετε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Θα δοκιμάσουμε γλυκά και σοκολάτες από τη Γερμανία. Μισό ένα λεπτό. Έλα, δεν ήμουν έτοιμος, περίμενε. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος γιατί φαίνεται. Η κοπέλα που έχει το κατάστημα με τις σοκολάτες και τα γλυκά στη Γερμανία που τις στέλνει σε όλο τον κόσμο είναι ελληνικής καταγωγής. Όπα, συγγνώμη, αυτό το έχω, περίμενε. Ελληνικής καταγωγής στα αρχίδια μας. Καλό like στο βίντεο, να κάνετε μια εγγραφούλα στο κανάλι για να μην χάνετε. Εννοείται ρε Άμπα, εννοείται θα κάνω subscribe. Περίμενε, ήταν τα καλύτερα 40 δευτερόλεπτα της ζωής μου αυτά. Έχει μέσα και λευκή σοκολάτα. Πλάκα κάνεις. Τι είναι αυτές οι σοκολάτες? Είναι καταπληκτικές. Δεν θα δοκιμάσετε λίγο, Θανάση? Έγαμο το
Αλλά καχίστηκα πάνω μου. Λοιπόν, θα πω κάτι που θέλω να το πω τόσο καιρό και θέλω να το βγάλω από μέσα μου. Ρε Άμπα, τι φάση με αυτή τη φωνή, αλήθεια τώρα. Δεν στο λέω με κακία, αλλά πρέπει να μας πεις τι φάση, τι παίζει. Ξεκινάει όλες τις προτάσεις του με κανονική φωνή και όταν τελειώνει η πρόταση, μιλάει σαν τσαπφό. Δεν θα δοκιμάσω το λίγο, Θανάση, ξεκάθαρα. Καράτε! Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μια βάρσα που έχω σκεφτεί. Καράτε! Λέων! Αγάπη μου! Έλα τα χρώματα, Έλα, δώστε μου. δώσε. Χαμούλης. Χαμούλης. Hello κόσμε. Hello. Βέβαια, πάρα πολύ cool αυτό, να το δείτε όλο το βίντεο, είναι τρελά. Όλο θα το δούμε. Όχι μόνο θα το δω όλο, αλλά όση ώρα παίζει το βίντεο, εγώ θα παίζω με το spinner μου. Εντάξει, πάμε. Τα πρώτα δικά μου fidget Ναι. spinners. Έλα. Πάμε. Παιδιά, είναι τέλειο. Είναι τέλειο, δείτε το χρυσό. Wow. Αμπά, να σου πω, χρυσό ήταν και πριν το γυρίσεις. Δείτε το χρυσό. Wow, είναι άσπρο! Αγάπη μου! Αυτό που μου αρέσει περισσότερο στον Άμπα είναι ότι μιλάει και για κοινωνικά θέματα. Έχει πάει και σε διάφορες εκπομπές, έχει βγει στην τηλεόραση. Για παράδειγμα στην Ανίτα Πάνια είχε πάει να μιλήσει για το bullying. Συγκλονίζει 20χρονος YouTuber που έπεσε θύμα ενδοσχολικής βίας. Εντάξει, βέβαια ξέρω τι θα μου πείτε. Είμαι μέσα στο μυαλό σας. Δεν σας αρέσει η Ανίτα Πάνια. Τι να κάνει ρε παιδιά, προσπαθεί και αυτή να φτιάξει το όνομά της γιατί έχτισε την καριέρα της πάνω στο bullying. Και λέει τώρα να το φτιάξουμε λίγο το θέμα. 28. Το όνομά σου είναι 28. Άκουσα πόσο χρονών είσαι. Βίκη με λένε. Α, μάλιστα. Σε λένε 28 και είσαι Βίκη χρόνων, έτσι. Έτσι. Ναι. Όχι ρε, τώρα είναι κυριλέ η Ανίτα, ξεκολλάτε. Παιδιά, μπορώ να πω ότι το να μιλάς για bullying είναι το αγαπημένο μου trend που κυκλοφορεί στο YouTube, Είναι τόσο αστείο! Όπα ρε παιδιά, θα εξηγήσω. Μην κάνεις καμιά μαλακία. Είναι αστείο γιατί το να βλέπω τον Άμπα και κάποιους άλλους να κάνουν βίντεο για το bullying είναι σαν να κάνω εγώ βίντεο και να σας λέω. Κάνω αυτό το βίντεο γιατί θέλω να σας πω κάτι. Ξέρω ότι θα βοηθήσω πολλούς εκεί έξω με αυτό το βίντεο. Πρέπει να κόψουμε αυτή την κακιά συνήθεια. Πρέπει να Πρέπει να σταματήσουμε να πίνουμε bubble tea. Ακριβώς το ίδιο είναι. Ποια η διαφορά? Για να μην παρεξηγηθώ κιόλας, εννοείται ότι το bullying είναι ένα απίστευτα σοβαρό θέμα και όντως πρέπει να σταματήσει. Αλλά ρε παιδιά, δεν μπορώ να ακούω κάποιους YouTubers να μιλάνε γι' αυτό. Βλέπω διάφορα βίντεο και ανεβάζω πυρετό σε δευτερόλεπτα. Δεν σας κάνω πλάκα. Ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα που έθιξε ο Άμπα και έχει και απόλυτο δίκιο σε αυτό. Ήταν με ένα 10χρονο αγοράκι που του κάναν bullying επειδή βάφεται. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο το οποίο ξέρω ότι δεν το περιμένατε αυτήν τη στιγμή. Αλλά έπρεπε να γίνει. Βρήκα ένα κείμενο σε ένα blog και είμαι έξαλλος. Ξέρω ότι σας είχα πει ότι θα κάνουμε ένα Kiss Mary Kill στο Instagram, αλλά το άλλαξα τελευταία στιγμή. Παιδιά, για να θυσίασε fuck Mary Kill, κάτι παίζει εδώ πέρα. Το Kiss Mary Kill είναι σχεδόν έτοιμο και θα βγει σε λίγες μέρες. Μην αγχώνεσαι γι' αυτό. Απλά αγχώθηκα λίγο, αλλά εντάξει, αφού μας το είπες, κομπλέ. Όσο κομπλεξικοί και κλειστόμυαλοι μπορείτε να γίνετε ακόμη. Να πω κάπου εδώ πέρα, όπως έχω δηλώσει και σε προηγούμενα βίντεο, ότι δεν συμφωνώ να βάφονται μικρά παιδιά. Και ο μόνος λόγος που δεν συμφωνώ είναι για τη δική τους επιδερμίδα, για να είναι σε καλή κατάσταση. Πολύ σωστός. Για, πού το έχει πει αυτό, δεν το έχω δει. Πού πήγε ρε Mr. Άμπα το βίντεο, το έσβησες? Ότι τα χαμπούγια δεν είναι παλιά πουτάνα και το έχει κατεβάσει ήδη, Α, δεν το έχω κατεβάσει, Τέλος πάντων, θα σας βάλω ένα μικρό απόσπασμα. Ούψ, λάθος, μισό λεπτό. Πόρε μαλάκα την ηλίθεια. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω κάτι. Είμαι της λογικής, και διορθώστε με άμα το βλέπετε αλλιώς εσείς, ότι πρέπει να υπάρχουν κάποια όρια στα βίντεο στο YouTube. Και ειδικά στους σχολιασμούς. Τα δύο κυριότερα, όχι μικρά παιδιά και όχι ανθρώπους με διάφορες σωματικές ή νοητικές ανάγκες. Σωστός μέχρι εδώ? Οπότε κομμένες οι μαλακίες τύπου. Γιατί έτσι κάνει ο ξάδερφός μου ο Νίκος και ξέρω ότι υποφέρει και αυτός και η οικογένειά του. Τούβλο. Έτσι να τον ονομάσεις, όχι βλάκα. Είμαι και εγώ άνθρωπος. Επίσης, ένας άλλος βασικός κανόνας στις αρχές μου είναι ότι αν θέλεις να κάνεις βίντεο σχολιασμού, επειδή έχεις αρχίδια και είσαι μάγκας και θες να το κάνεις, ρε παιδί μου, θα πρέπει να είσαι ικανός να δεχτείς τον ίδιο ακριβώς σχολιασμό με τον δικό σου. Με λίγα λόγια, κράξε, αλλά όπως θα ήθελες να σε κράξουν. Σωστός, δίκαιος. Οπότε, όχι τούβλο Άμπα. Το κοριτσάκι δεν είναι ηλίθιο, είναι απλά 9 χρονών. Ωρε μαλάκα την ηλίθεια. Αντί να κάνεις ένα βίντεο αποκλειστικά για να τη βρίζεις, θα μπορούσες πολύ εύκολα να τη βοηθήσεις και να της μάθεις. Άλλωστε, από ό,τι βλέπω, είσαι πολύ πιο έμπειρος σε αυτό. Για να το σχολιάζεις κιόλας. Καλά, το πέτυχα η πουτάνα, εννοούσα ο make-up guru. Αγάπη μου.
Ο Άμπα, παιδιά, είναι πραγματικά ένα θαύμα του ελληνικού YouTube. Μιλάω ειλικρινά τώρα, δεν ειρωνεύομαι καθόλου. Ξέρετε τι παίζει. Στο ίντερνετ γενικά δεν μπορείς και πολύ να κρυφτείς. Αν κάνεις μαλακία, αργά ή γρήγορα θα σε πάρουν χαμπάρι. Και έρχομαι και ρωτάω εγώ YouTube, πώς γίνεται ένα κανάλι που άμα γράψεις την αναζήτηση 10χρονο, θα σου βγάλει πάνω από 10 βίντεο που τα βρίζει, γιατί δεν τα σχολιάζει, τα βρίζει, να είναι ακόμα online. Είναι φανταστικό, μαλάκες. Και όχι μόνο είναι online. Restricted mode, bitches. Το αγαπημένο μου playlist, σχολιασμοί Mr. Amba. Για να δούμε τι έχει εδώ πέρα ο Άμπα. Λοιπόν, έχουμε 10χρονο, μάλλον 8χρονο, sorry. 10χρονος, 10χρονος. Και αυτό που με τρελαίνει, ξέρετε τι είναι. Είμαι σίγουρος ότι κάποιος θα είπε, εντάξει, ο Άμπα έσβησε το βίντεο με το κοριτσάκι που έβριζε, άρα κατάλαβε το λάθος του. Χαλό! Και εγώ αυτό πιστεύω. Αγαπητέ Χρήστο Μαλάκα. Όχι άλλα μωρά, όχι άλλα μωρά που αχ, μωρέ το καημένο. Δεν θέλει να το κάνει, για την ψυχαγωγία σας το κάνει. Ρε, καταντάει κουραστικό. Κόψτε φάτσα που λέει και τη λέξη μαλάκα. Συνήθιζαν να με κοροϊδεύουν στο σχολείο για διάφορα θέματα, όπως ήταν η εμφάνιση μου. Κόψτε φάτσα που λέει και τη λέξη μαλάκα. Με κάναν να νιώθω πάρα πολύ άσχημα. Να πας να γαμηθείς και την πούτσα σου να δεις. Να πας να γαμηθείς και την πούτσα σου να δεις. Είμαι πολύ hardcore τελικά. Ξαναπείτε ότι ο 2J δεν είναι αστείος. Εδώ κοιτάξτε. Ένα μπάρο, 2 τριγώνια. Αυτά είναι τα αγαπημένα μου. Όλοι οι YouTubers κοπιάζουμε για να κάνουν αυτό το βιντεάκι. Βέβαια, τι haters να έχει ένα 7-8 χρονών κορίτσι. Δεν ξέρω, ρε Άμπα. Λογικά μετά από αυτό το βίντεο, περισσότερους θα υποθέσω. Ειδικά στο σχολείο, φίρμα θα γίνει. Εδώ ένα βίντεο με ένα 10χρονο που απλά χορεύει. Δεν έκανε τίποτα άλλο. Έβαλε την κάμερά του και χόρευε. Το είδε ο Άμπα. Βίντεο σχολιασμού, ρε σκατό. Και τι να πρωτοσχολιάσεις. Βασικά τίποτα. Θα φτιάξουμε ένα ολόκληρο βίντεο που θα λέμε μόνο. Κοίτα πως χορεύει το ηλίθιο. Διακά Παναγία μου, βοήθησε με, δεν μπορώ. Όποιο ταλέντο και να έχετε, να μην φοβάστε να το εκφράζετε. Άμα ήμουν η μάνα του, εκτός ότι δεν θα παραδεχόμουν ότι είναι παιδί μου δημόσια. Άπλε το ταλέντο και φροντίζουν κάθε φορά να μας το δείχνουν. Βέβαια, στο συγκεκριμένο, όχι μόνο άπλετο είναι. Και άπλητο μη σου πω. Το καταλάβατε το αστείο, φαντάζομαι. Επειδή είναι λογικά τσιγκανάκι, είναι και ηλίθιο 10χρονο και άπλητο. Είναι ξεκαρδιστικός όμως ο μπαγάσας. Μπείτε σε βίντεο. Καλά, όσο για την κάμερα δεν το συζητώ. Να μην είναι και κινητό της μαμάς. Λογικά είναι χάλια το βίντεο επειδή είναι 10χρονο. Εσένα ποια είναι η δικαιολογία σου, ρε τρελέ? Άμπα, ρε μαλάκες, έτσι. Το χαρακτηριστικό του Άμπα που τον κάνει και πετυχημένο άλλωστε δεν είναι απλά να σχολιάζει 10χρονα. Είναι να τους γαμάει την ψυχή. Τέλος τώρα, είσαι 10χρονο και ανέβασες ένα βίντεο, ολόκληρη σειρά θα τραβήξει πάνω σου. Εκεί ρε μουνί, να μην ξαναβγείς από το σπίτι. Για παράδειγμα, έχουμε εδώ πέρα το παιδάκι που τράβηξε ένα βίντεο και καλά Q&A. Ήταν να μην το δει ο Άμπα. 5 βίντεο έκανε γι' αυτό. Προσέξτε με λίγο για να καταλάβετε καλύτερα. Ένα βίντεο το σχολίασε 5 φορές. Τρελαίνομαι, με βλέπετε που υδρώνω. Για να δούμε. Ζει επικίνδυνο ο Άμπα. Είμαι και πολύ hardcore τελικά. Το σημερινό βίντεο στάζει αντρίλα κυριολεκτικά. Α, δεν θα το κάνεις εσύ το βίντεο? Γιατί παίζεις τόσο καλή κιθάρα? Τι να σου πω ρε πατέρα, πρέπει να είναι τα γονίδια. Επίσης από τα ορθογραφικά του πατέρα καταλαβαίνουμε και τι ψηφίζει. Έλα ρε Άμπα τρελέ, και στα πολιτικά μέσα είσαι ρε μούρι. Μαλακία ρε μεγάλο. Να είμαι από μία πλευρά και να τον βλέπω να τραβάει μαλακία έτσι. Και είναι στον κόσμο. Αυτό το αποτρόπαιο πράγμα που ναι, θα το πω αν θες κόψεις το μοντάζ, ξεπερνάει και την παιδοφιλία, ρε φίλε. Την ξεπερνάει. Τόσο άσχημο είναι το θέμα. Και είναι στον κόσμο. Μαλάκα, έβαλε τον πατέρα και τη μάνα του να κάνουν ερώτηση. Λογικά ρε Άμπα επειδή είναι 10χρονο. Εσύ εκεί κολλάς τώρα. Γιατί? Λογικά επειδή είσαι ηλίθιος. Δεν ξέρω, θα δούμε. Άμα σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like. Εδώ να δείτε γιατί ιδιοφυΐα μιλάμε. Λέει ο Άμπα. Πού να κάθομαι τώρα να γράφω κείμενα και μαλαγίες. Δεν κάνω καλύτερα ακριβώς το ίδιο βίντεο με διαφορετικά ρούχα. Το βλέπετε που μου ανεβαίνει ο πυρετός, Είμαι και πολύ hardcore. Το σημερινό βίντεο στάζει αντρίλα κυριολεκτικά. Δεν είναι άλλο από τον λεγόμενο DJFX. Εντάξει, θα μου πεις και εσύ ρε μαλακαμπούγια, αφού το λέει ο άνθρωπος, είναι re-upload, ότι το ξανανέβασε. Δίκιο έχεις.
Αλλά είναι και τα δύο online. Τι φάση! Αφού έφτιαξε το βίντεο επειδή ήταν λάθος το προηγούμενο, σβήσε το παλιό. Θα σας παρακαλούσα σε όποιον αρέσει το βίντεο να πατήσει ένα like και να κάνει μια κοινοποίηση το βίντεο, γιατί είναι κρίμα να χαθούν τα στατιστικά του. Μας κοροϊδεύεις ρε μαλάκα στη μούρη μας. Τι φάση! 411.000, 400.000, 320.000, 335.000. Εξηγήστε μου εσείς αυτά τα νούμερα τώρα. Στην Ελλάδα είμαστε κατά του bullying σε μικρά παιδιά. Οκ, ό,τι πεις ρε. Είμαι και πολύ hardcore τελικά. Ηλίθιος είσαι man, sorry που στο λέω έτσι. Αλλά πρέπει να σχολιάσω κι εγώ κάτι με το δικό σου μοναδικό τρόπο. Αγάπη μου! Άλλη μια σειρά που έχει κάνει ο Άμπα είναι με μια κοπέλα που είχε από ό,τι φαίνεται κάποια προβλήματα ομιλίας. Παρ' όλα αυτά όμως η κοπέλα κάνει κανονικά τα βιντεάκια της στο YouTube και στα αρχίδια της και μπράβο της. Κάνει και κάτι καλά βιντεάκια από ό,τι έχω δει, αλλά. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Αυτή τη συγκεκριμένη κοπέλα μου την έχετε στείλει και πολλοί από εσάς να τη σχολιάσω. Η απάντηση ήταν πάντα μία και μπορεί να το επιβεβαιώσετε πολύ αυτό. Προφανώς δεν θα σχολιάσω ένα τέτοιο κανάλι. Και πόσο μάλλον να κοροϊδέψω την αδυναμία της. Τον Άμπα τι τον έχουμε άλλωστε. Πήγα να πετάξω τα σκουπίδια πριν έρθω εδώ. Βάλτε τους γαμημένους στους υπότιτλους. Επιτέλους, κουράστηκα. Άμπα, ξέρεις τι παίζει λογικά. Λογικά η ηλίθεια δεν βάζει υπότιτλους γιατί έχει πρόβλημα ομιλίας και δεν νιώθει άνετα. Τούβλο. Αυτή τη στιγμή θα είχα εκπομπή σε τηλεόραση, σε κανάλι, αν είχα στηθεί. Για να δείτε με ποιον έχετε να κάνετε. Πιστεύω σήμερα είδαμε με ποιον έχουμε να κάνουμε. Άρε Άμπα, άγαλμα θα σου φτιάξω ρε πούστη. Πώς το κατάφερες αυτό το θαύμα ρε μπαγάσα. Θα μπορούσε αυτή τη στιγμή να με ξέρει όλη η Ελλάδα. Όλοι όμως. Να είχα δική μου εκπομπή. Δεν το έκανα. Γιατί εγώ δεν γουστάρω να πάρω την εκπομπή με το κόλλο μου και με το πούτσο μου. Γουστάρω την πάρω την εκπομπή. Σε φτυλίζω το δεκάχρονα, πες το! Γιατί? Γιατί είσαι ηλίθιος λογικά. Δεν ξέρω. Εγώ λέω να το κλειδώσουμε εκεί. Λοιπόν, και τώρα πάμε στον ορισμό του επαγγελματία YouTuber. Είμαι επαγγελματίας YouTuber. Τον Μάνο. Επαγγελματίας YouTuber. Επαγγελματίας, Στην Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου, πιστεύω ότι τη χρησιμοποιούμε πολύ λάθος αυτή τη λέξη. Επαγγελματία λέμε κάποιον συνήθως που κάνει κάτι και παίρνει λεφτά για αυτό. Ουσιαστικά να ζει από αυτό. Εγώ, απ' την άλλη, προτιμώ να χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη για κάποιον που κάνει σωστά και καλά τη δουλειά του. Βαριά λέξη, φίλε Μάνο. Και θα το καταλάβεις γιατί πιστεύω ότι έχεις λίγο μυαλό. Ο Μάνος είναι ένα ευαίσθητο παιδί και ένας ικανότατος σχολιαστής. Σκέτος επαγγελματίας. Όλος τυχαίος έχει κάνει και αυτός βίντεο για το bullying. Ουσιαστικά σε αυτό το βίντεο μας λέει ότι δεν είναι σωστό να κράζεις κάποιον επειδή απλά είναι διαφορετικός. Επειδή κάποιος δεν είναι ίδιος με σένα, δεν σημαίνει ότι μπορείς να τον κοροϊδέψεις. Πολύ σωστός. Και πάνω απ' όλα ξεκαρδιστικός. Και ξεκαρδιστικός βέβαια γιατί ακούμε αυτό από έναν άνθρωπο που έχει για τίτλο σε βίντεο Ρε Πακιστάν. Πώς το πέρασε αυτό στον ντούκου ρε τρελέ και δεν το πήρε κανένας χαμπάρι. Τέλος πάντων, σε αυτό το βίντεο παραδείχεται και ο ίδιος ότι μπορεί κάποτε να έχει κάνει bullying μέσα από τα βίντεο του, αλλά τώρα το έχει μετανιώσει. Πίστεψέ με, δεν κοροϊδέψα ποτέ άτομα που να μην θέλουν να τους κοροϊδέψω. Ναι, ίσως σε ένα-δύο βιντεάκια, τα οποία πίστεψε με τα παλιά μου βιντεάκια τα έχω μετανιώσει και επιπλέον σε βίντεο μου έχω πει συγγνώμη για εκείνα τα βιντεάκια που απλά τα συχαίνομαι και από μόνος. Πίστεψε με. Έρχομαι και ρωτάω και κάνω την πιο απλή ερώτηση. Αν ξέρεις ότι έχεις κάνει bullying σε ένα από τα παλιότερά σου βίντεο, γιατί δεν έχει κατέβει κανένα βίντεο? Όλα online τα βλέπω. Λοιπόν, ξέρω τι φταίει, Μάνο. Επειδή ξέρω ότι βαριέσαι να σπαταλάς χρόνο στο YouTube για να ψάχνεις τα βίντεο τώρα, ας είμαστε ειλικρινείς, θα σε βοηθήσω εγώ, φίλε. Αυτό είναι συναδελφικότητα. Δύο επαγγελματίες YouTuber, ο ένας να βοηθάει τον άλλον. Καταρχάς το αγαπημένο μου βίντεο του Μάνου που θέλω να κάνετε όλοι like. Με είδες, είδες πως βοηθάω. Είναι το σχολιασμός vs κράξιμο. Και ένα καλό tag δίπλα για να πιάσουμε views. Σε αυτό το βίντεο μας μιλάει για αυτούς που κράζουν και δεν είναι επαγγελματίες. Αχ, τα καλύτερα τα βγάζετε όταν είμαι εγώ στο στρατό, Και γερμανικό μπούγια και να χαλάει μεγαμπάιτ. Καλά. Παρακαλώ πολύ όσοι θέλετε να πάρετε θέση στο θέμα αυτό και να μου πείτε την δικιά σας άποψη, δείτε πρώτα όλο το βίντεο. Επιπλέον, όσοι ήρθατε απλά για να κράξετε, μας δείχνετε απλά ότι είστε τόσο χαζοί που δεν έχετε καν άποψη. Peace bro, τι δεν καταλαβαίνετε? Είστε χαζοί σας λέει haters. Θες να με κράξεις? Μάντεψε. Δεν έχεις καν άποψη. Άρα δεν μπορείς να με κράξεις. Όπα, κάτσε ρε φίλε, αφού δεν σε γουστάρω, θέλω να σε βρίσω. Όχι, δεν πάει έτσι. Γιατί δεν έχεις άποψη, τι λέμε? Μα η άποψή μου είναι ότι δεν σε γουστάρω. Δεν γίνεται αυτό. Έλα Χριστέ, γιατί? Γιατί λογικά είναι ηλίθιος, δεν ξέρω, θα δούμε. Άλλο το βίντεο σχολιασμού και άλλο το κράξιμο. Πολύ σωστά τα λέει. Άλλο κράξιμο και άλλο σχολιασμό. Για να δείτε κιόλας και τι ψυχούλα είναι και πόσο επαγγελματίας YouTube. Θα μας δώσει τα φώτα του πάνω στο θέμα με ένα μικρό παράδειγμα. Ένα μικρό σεμινάριο. Να μάθουμε κι εμείς οι μικρότεροι YouTubers, ρε παιδιά. Τώρα ποιος θα κάνει σεμινάριο σε ποιον σε αυτό το βίντεο, αλλά τέλος πάντων. Βίντεο σχολιασμού. Πώς είναι ουσιαστικά τα βίντεο που κάνει ο Μάνος. Μεθυσμένος μπαίνω στο κλαμπ. Κι εγώ έτσι μπαίνω στο κλαμπ. Στο κλαμπ σάντουιτς εννοώ. Θεός, Θα μπει έτσι, ωραία, θα ξεκινήσω κι εγώ. Λοιπόν, 1, 2, 3, βάλε το τραγούδι. Πόσες φορές θα το κάνω ρε παιδιά? Πόσες φορές περιμένετε να το κάνω? Σταμάτα να το λες! Σταμάτα να το λες! Τέλος πάντων, εντάξει, λοιπόν, για το καλό της οθόνης μου το προχωράω λίγο. Και τώρα YouTubers είναι αυτό που δεν πρέπει να κάνετε, γιατί οι επαγγελματίες τα κάνουν αυτά.
Μεθυσμένος μπαίνω στο club dub. Μαλακίες είναι αυτές που λέτε ρε παιδιά? Νομίζετε δηλαδή ότι αυτό είναι τραγούδι? Είναι για τον Μπούτσο το τραγούδι αυτό. Είπω, ποιος νομίζεις ότι είσαι ρε μαν? Τι νομίζεις ότι είσαι ρε φίλε? Αυτό είναι κράξιμο παιδάκια μου. Μας ξεφτύλισε, μπράβο! Μας έτριψε την αλήθεια στη μούρη και μας χάρισε και τα ρέστα. Μανώ, απλά κατέβασέ το ρε φιλέ. Απλά κατέβασέ το, μην ρωτάς πολλά. Μιλάμε, το cringe έχει φτάσει σε επίπεδο κλανιάρι challenge τώρα, τι λέμε. Σταματήστε το τραγούδι. Η αγαπημένη μου σειρά στο YouTube. Τη λατρεύω τόσο πολύ που αντί να βάλω φιλαράκια στην τηλεόραση το βράδυ για να κοιμηθώ, όπως κάνουμε όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι, βάζω σταματήστε το τραγούδι. Κοιμάμαι σαν πουλάκι, 17 επεισόδια έχει κάνει, ζωή να έχει. Ουσιαστικά σε αυτή τη σειρά τι κάνει? Σχολιάζει κάποιους ανθρώπους που μια 5λεπτή αναζήτηση να κάνετε. Θα διαπιστώσετε κι εσείς, δεν θα πω πολύ, ότι οι μισοί από αυτούς έχουν κάποιο νοητικό πρόβλημα. Αλλά είναι τόσο αστείοι και ηλίθιοι. Θα δείτε τώρα. Ειδικά τα μικρά παιδιά που δεν μπορούν να τραγουδήσουν επειδή έχουν κάποιο πρόβλημα, είναι τα πιο ηλίθια από όλα. Αυτή η σειρά είναι επιτυχημένη γιατί είναι σχολιασμός. Όχι κράξιμο, επαγγελματικά πράγματα. Καταρχάς, ο Μάνος, παιδιά, δεν θα σχολιάσει ποτέ την εμφάνιση γιατί σέβεται τη διαφορετικότητα. Επειδή κάποιος δεν είναι ίδιος με σένα, δεν σημαίνει ότι μπορείς να τον κοροϊδέψεις. Πάμε λίγο πρώτα απ' όλα στην εμφάνιση. Μονόφρυδο. Μουστάκι κολοκοτρώνει. Και δείτε δόντια! Τι ρε φίλε, είσαι σαν κολοτριπίδα πορνόγερο που έχει να ξυριστεί εδώ και καιρό. Πίστεψε με. Αυτό εδώ πέρα είναι άντρας ή γυναίκα? Πίστεψε με. Να σε ρωτήσω, έχεις δυο κοτόπουλα εδώ μέσα και γι' αυτό τραγουδάς έτσι? Άστο, θα απαντήσω εγώ. Λοιπόν, Μανώ, απ' τα κιλά είναι φιλέ. Έχει θέμα φαίνεται. Όχι, τίποτα. Πώς να το πω? Είναι χοντρή η ηλίθια. Τώρα το κατάλαβες, ωραία. Πίστεψε με. Ένα άλλο βασικό που κάνει ο Μάνος και γι' αυτό είναι από τους μεγαλύτερους YouTubers στην Ελλάδα είναι ότι δεν θα πατήσει πάνω στην αδυναμία του άλλου, όπως λέγαμε. Είναι υπεράνω. Πίστεψε με, δεν κοροϊδέψα ποτέ άτομα που να μην θέλουν να τους κοροϊδέψω. Τώρα νομίζω είναι περιττό να το κράξω. Κοίταξτε, ξέρω ότι μου το στείλατε πολύ, αλλά φαίνεται ότι έχει πρόβλημα το παιδί. Ναι, ρε Μάνο, εντάξει, δεν λέει. Άμα έχει πρόβλημα το παιδί. Το μόνο γαμημένο πρόβλημα που έχει αυτός είναι ότι τραβάει τα όργια που κάνει με το Talk Jerry to me και τα ανεβάζει στο YouTube. Μετά μου λέτε ότι δεν έχουν πρόβλημα κάποιοι. Τι του ρουρουρουρου βρε μαλάκα, αγάμητη πόρνη, αγάμητη πόρνη. Που να μην είχε και πρόβλημα. Τυχερός στην ατυχία του ήταν. Άλλο το βίντεο σχολιασμού και άλλο το κράξιμο. Let me introduce you to my party people in the club. I introduce everybody else in the club. Let me introduce you to the party people in the club. Του Jay τώρα με νιώθεις ψηλέ? 470.000 views. Τα μισά από αυτά παιδιά κάτω των 14. Σχολείο, παιδάκι που έχει πρόβλημα ομιλίας. Να συνεχίσω ή είστε τούβλα και ακόμα να καταλάβετε? Επαγγελματίας YouTuber. Στην Ελλάδα είμαστε κατά του bullying σε μικρά παιδιά. I can see, I can fly. Είναι άντρας ή γυναίκα αυτό το πράγμα? Συγγνώμη κοριτσάκι μου, είσαι σοβαρή? Μυαλό έχεις? Πόσο λογικό είναι ένας άνθρωπος να βγάλει ένα τέτοιο βίντεο? Αν είναι άνθρωπος. Το καλό που σου θέλω είναι να πάρεις βυστικό, να το καταπιείς και να πεθάνεις. Το παν παιδιά είναι να ξεχωρίσουμε το κράξιμο από το σχολιασμό, Δεν θέλω να πω παραπάνω για σένα, γελίο ανθρωπάκι. Όχι, λίγο πες μου, πού έχεις AIDS? AIDS στο μυαλό? AIDS στον κόλο? Ή AIDS στο λαρίκι και το χτυπάς? Μήπως έχεις κάποιο πρόβλημα? Μήπως έχεις AIDS στη μασχάλη? Να το συμβουλή από μένα, αυτοκτόνα. Είσαι καθυστερημένη? Έχεις πρόβλημα στον αφαλό? Ή η μάνα σου έχει καρκίνο? Άλλο το βίντεο σχολιασμού και άλλο το κράξιμο. Επαγγελματίας YouTuber. Πίστεψε με. Όλα αυτά που είδατε είναι ένα κομμάτι από τους σχολιασμούς του Μάνου. Όσα βρήκα τουλάχιστον. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν κι άλλες ξεκαρδιστικές ατάκες. Αλλά σε γάμι κάτσα να δω και 17 βίντεο του Μάνου. Έχω ζωή ρε μαλάκες. Και πόσο μάλλον μια σειρά που είναι βασισμένη σε ανθρώπους που έχουν ξεκάθαρα πρόβλημα και πολλές φορές μικρά παιδιά. Αν είσαι αρκετά καθυστερημένος, θα σχολιαστείς. Ο εύκολος δρόμος που λέγαμε στην αρχή του βίντεο. Τα παλιά μου βιντεάκια τα έχω μετανιώσει και επιπλέον σε βίντεο μου έχω πει συγγνώμη για εκείνα τα βιντεάκια. Εμένα αυτό μου ακούγεται ακριβώς το ίδιο με αυτό που λέγες παλιότερα στο Τζαχ για το βίντεο με το Γιακουμάκι. Sorry, παιδιά, το βίντεο με το Γιακουμάκι το ξέχασα online 6 μήνες. Πού το θυμηθήκατε αυτό, βρε κολόπεδα? Δεν το πήρα καν χαμπάρι. Και έβλεπα τις κοινοποιήσεις και τους συνδρομητές να βαράνε κόκκινο. Αλλά νόμιζα ότι ήταν επειδή ομόρφινα. Θα σας προτείνω κάτι τρελό. Τι θα λέγατε για πρώτη φορά να πάρετε σαν σοβαρά μία αρνητική κριτική? Γιατί όχι του Jay, δεν είναι κομπλεξική όσοι δεν σε πάνε όπως λες στους φαν σου off cameras. Θέλω να είμαστε ειλικρινείς. Και από εδώ που είναι λίγο πιο μεγάλοι, είπαν σε κάποιους φίλους τους ότι θα πάνε στο live του 2J και τους είπε ο φίλος τους, έλα ρε μαλακά, πας να δεις τον 2J. Και έτσι είναι κάκο να πας να δεις πόσο ζουν, ξέρω εγώ. Πολύ, πρέπει. Έτσι λοιπόν δεν εξηγήμαστε.
Απλά δεν σε πάνε. Καλό θα ήταν να βάλετε τον εγωισμό σας στην άκρη και να διορθώσετε τις μαλακίες σας, ανεξαρτήτως πόσο μεγάλο κανάλι είσαι. PewDiePie, ο μεγαλύτερος YouTuber στον κόσμο. Είμαι σίγουρος ότι τον παρακολουθείτε κι εσείς. Ας είμαστε ειλικρινείς. Νούμερα ασύλληπτα. 60 εκατομμύρια subs. Τσεκάρετε λίγο τι είπε αυτός που δεν έχει ανάγκη κανέναν. Είναι πολύ ενδιαφέρον. I used to be cancerous, well, extremely cancerous, and I used to have a really young fan base as well, and I think when you had a young fan base, they really look at you differently. They don't criticize you if you make mistakes, and they're very forgiving, which is a really nice thing, but it kind of gets you blindsided for when you make faults. First time that I ever received hate on YouTube, I got completely blindsided as well, and my response to that was literally, well, fuck you, I still make more money than you, and you're just bringing me views because you're hating on me. It's very arrogant, and it's very childish. And I know that because I used to be arrogant and I used to be childish. Πώς γίνεται να μην κερδίσει το σεβασμό σε ένας τόσο μεγάλος YouTuber ενώ είναι τόσο ταπεινός? Με λίγα λόγια, τι λέει? Ότι όπου υπάρχει καπνός υπάρχει και φωτιά. Αρκεί βέβαια να έχεις το μυαλό να το δεις. Εσύ που θα βαφτίσεις αυτό το βίντεο δράμα, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιατί είσαι ο λόγος που υπάρχει αυτή η σειρά. Αλλά πιστεύω ότι θα είναι περισσότεροι αυτοί που θα καταλάβουν ότι αυτό το βίντεο είναι κάτι πολύ πιο σημαντικό από ένα απλό δράμα. Άλλωστε δεν είναι η άποψή μου να μην κοροϊδεύεις μικρά παιδιά με νοητικά προβλήματα. Είναι αυτονόητο τούβλο. Κάτι τέτοιες συμπεριφορές πρέπει να τις κατακρίνουμε και όχι να τις υποστηρίζουμε. Στο εξωτερικό, κάτι τέτοιους YouTubers σαν τον Νάμπα τους παίρνουν στο κυνήγι όταν σχολιάσουν μικρά παιδιά ή άτομα με αναπηρία. Leafy is here, σχολιαστής βίντεο. Τεράστιο κανάλι, 4,5 εκατομμύρια sub. Έκραξε παιδάκια και άτομα με νοητικά προβλήματα. Τέλος! Ένα ολόκληρο χρόνο τον έχουν γαμίσει στα unsubscribe. Αντιθέτως, εμείς στην Ελλάδα τους έχουμε θεούς. Είναι που είμαστε κατά του bullying σε μικρά παιδιά. Sorry, μαγκές, αλλά εγώ από εδώ και πέρα αρνούμε να λάβω μέρος σε αυτή την παράνοια. Μπορεί να το ξεχάσατε κι αυτό και τα βίντεο αυτά να είναι κατά τύχη online. Πιο κοτόπουλα εδώ μέσα. Και γι' αυτό τραγουδάς έτσι. Αυτή τη στιγμή θα είχα εκπομπή σε τηλεόραση, σε κανάλι. Είμαι και εγώ άνθρωπος! Η μάνα σου έχει καρκίνο. Είμαι επαγγελματίας YouTuber. Τώρα ποια θα είναι η δικαιολογία σας? Όποια και να είναι, μην ξεχάσετε τη λυπητερή μουσική. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτό το επεισόδιο δεν θα κάνουμε καμιά έτσι μεγάλη εισαγωγή από αυτές τις περίεργες που κάνω. Και αυτό γιατί κάθισα και το σκέφτηκα. Πολύ περίεργες αυτές τις εισαγωγές, ρε παιδί μου. Κάθομαι και εγώ, πιάνω ένα χαρτί και γράφω ό,τι μαλακία μου κατέβει. Δεν σας κάνω πλάκα, μαλάκες. Όλες οι εισαγωγές που έχω κάνει σε αυτό το κανάλι είναι κείμενα με έμπνευση τουαλέτας. Γελάω γιατί νομίζω ότι σας κάνω πλάκα τώρα. Όχι, εντάξει, λοιπόν, πέρα από την πλάκα, ήθελα να ξεκινήσει αυτό το βίντεο λέγοντάς σας ένα τεράστιο ευχαριστώ. Στο προηγούμενο ελληνικό YouTube που έκανα, το ελληνικό YouTube 2, τα μηνύματά σας και τα comments σας με ξεκόλιασαν. Ναι, αυτή η λέξη μου ήρθε τώρα, τι να κάνουμε. Και θέλω να πω ότι πρώτη φορά συγκινήθηκα διαβάζοντας comments. Πράγμα πολύ περίεργο για να ανανέστη τόσο και εμένα. Ξέρετε, γενικά παλιότερα διάβαζα τα comments σας λίγο πιο χαλαρά. Ο Γιαννάκης, ο Minecraft Gamer 13, μου λέει ότι γαμάω. Τι καλός. Μου λέει ψέματα για να μου φτιάξει τη διάθεση. Πού να ξέρεις, φίλε μου. Νούμερο 3 στα trendings. Να μου ζήσεις, κυρατασία, να είσαι καλά. Ο Νίκος του J. Κάτια Αγγίλη, πώς το μπούτσο λέγεται αυτό, 3, μου λέει να κάνω περισσότερα βίντεο. Θα προσπαθήσω, φίλε μου, θα βάλω τα δυνατά μου. Τι είναι αυτό, μπιλιόλο? Να γίνω YouTuber σε ένα φεγγάρι. Αγαμώ το σπίτι μου, καινούριο κινητό. Τέλος πάντων, για να δω τι γράφουν. Ξεκαρδιστικό σχόλιο. Αυτό το ψεύτικο προφίλ του Νόζ είναι το αγαπημένο. Ακόμα συνεχίζει δυναμικά και γράφει με αυτό μπαγάσα. Πάμε όλοι μαζί ένα subscribe στο δεύτερο προφίλ του Νόζ. Ταξίζει άλλωστε. Μαλάκα Νόζ, ξεκόλα. Εντάξει, με βλέπεις, την πλάκα μας κάνουμε. Μην το πάρεις πάλι σαν σοβαρά και μου στέλνεις μηνύματα και προσωπικά βιντεάκια. Σε έβλεπα να ανεβαίνεις, ξέρω εγώ, και ζήλεψα. Ούτε η πρώην μου έτσι. Η πρώην μου τουλάχιστον σηκώθηκε και έφυγε. Ούτε βίντεο ούτε τίποτα. Βασικά τώρα που το σκέφτομαι έχω ένα βιντεάκι. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, λίγο σοβαρά τώρα. Πρώτη φορά, τόσα χρόνια κάνω YouTube. Πρώτη φορά όμως απόρρισα με την ηθική και την νοημοσύνη του κοινού μου. Και γενικά νομίζω ότι σας ξέρω. Αυτό που γουστάρω περισσότερο σε εσάς είναι ότι δεν χρειάζεται καν εγώ να πω να μην δώσετε hate σε αυτούς που αναφέρω στα βίντεο. Το ξέρετε ήδη από μόνοι σας και δεν το κάνετε χωρίς να μιλήσω καν εγώ. Δεν είναι λίγο πράγμα για μένα αυτό, παιδιά. Αυτό που πιστεύω ότι έχω καταφέρει με αυτή τη σειρά είναι ότι σιγά σιγά αρχίζετε και με μαθαίνετε. Πλέον το κανάλι έχει φτάσει σε ένα σημείο.
Έχει φτάσει σε ένα σημείο που άμα μιλήσω, κάποιος θα μ' ακούσει. Και όχι μόνο θα μ' ακούσει, θα με καταλάβει κιόλας. Τι άλλο μπορεί να θέλει, ρε παιδιά, ένας YouTuber από το κοινό του, αλήθεια. Δεν ξέρω αν τα νιώθετε αυτά που λέω. Αν πραγματικά καταλαβαίνετε το γλύψιμο που σας κάνω με λυπητερή μουσική. Μηδέν φιλτράρισμα, τίποτα. Α, καλά, άμα αρχίσαμε έτσι, σήμερα μόνο αυτά θα βλέπουμε. Στο τέλος, ρε μαλάκι, θα μου γράφετε από κάτω hashtag no filter για comment. Δεν σας βλέπω και πολύ έτοιμου σήμερα να βουτήξουμε στην παράνοια του YouTube. Την παράνοια φυσικά που εσείς φταίτε για αυτή. Αλήθεια, ρε μαλάκες, πώς τους έχετε καταντήσει έτσι, ρε. Καλά, ρε, δεν τρέπεστε, λίγο τσίπα δεν έχετε πάνω σας. Λίγα views θέλουν τα παιδιά, ό,τι έχετε ευχαρίστηση. Αλλά ξέρω τι θέλετε. Βρήκα επιτέλους τι θέλετε να δείτε από μένα. Και ήταν μπροστά μου τόσο καιρό και δεν το βλέπα. Βρε, γιατί δεν το λέγατε τόσο καιρό. Σήμερα στην εισαγωγή θα κάνουμε γυμναστική Survivor. Fuck yeah! Δεν είναι clickbait, μαλάκες, ξεγολάτε. Είναι η γυμναστική που κάνει ο Ντάνος κάθε πρωί. Τι λέω, γαμό. Λοιπόν, έτοιμοι, για πάμε. Πάμε. Ναι. Μισό. Αυτό είναι. Καλά το κάνω. Αυτό θέλετε να δείτε, ρε. Ελληνικό YouTube, ρε μαλάκες. Ντάνο, έλα. Καταρχάς θέλω να παραδεχτούμε όλοι πόσο καυλώσαμε με το καινούριο background, Όπως είπα, εξελισσόμαστε, bitches. Αλλά είμαι πολύ σκληρός καριόλης, Και τι δεν έχουμε τώρα, φωτισμούς, LED εδώ, VGA, όλα μέσα. Όχι τίποτα άλλο, χρειαζόμουν και να έχω κάμια 100 χειριστήρια. Και χώρο για γυμναστική τώρα, όλα. Μέχρι και καινούρια γυαλιά πήρα. Όχι, εντάξει, αυτό είναι περίεργο. Εντάξει, το καταλαβαίνω μισό. Εντάξει. Okay. Τέλος πάντων, μάλλον την εισαγωγή θα πρέπει να τη δείτε 2-3 φορές για να την καταλάβετε πλήρως. Είναι λίγο περίεργη για να φεύγουν τα κακά πνεύματα και να μένουν αυτοί που πρέπει. Του πούστη, δεν θα καταλάβανε τίποτα, θα βαρεθήκαν και θα το κλείσανε. Δεν γίνεται αλλιώς. Anyway, όσα ακούσατε στην εισαγωγή, όσα καταλάβατε τουλάχιστον, τα εννοώ Nation και κάποια μηνύματα ειδικά ήταν. Τέλος πάντων. Και στην τελική αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι σας αγαπάω όλους μαζί και τον καθένα ξεχωριστά, ακριβώς όσο αγαπάω τον Bubble Tea. Εντάξει, μην το γαμίσουμε, ρε μαλάκες, δεν σας ξέρω και προσωπικά. Ρε Πούγια, πώς πληρώνεις με το eFood πλάκα-πλάκα. Γιαννάκη, νομίζω ότι έγραψε σύπουλα αυτό το σχόλιο για να μου κάνεις πάσα να πάρεις κουπονάκι από το eFood. Ότι τάχα εσένα σε έπιασε ο καημός τώρα, πώς πληρώνουμε με το eFood. Άσε μας, ρε Γιαννάκη, τώρα σε τα μας. Αφού όλοι ξέρουμε ότι με το eFood μπορείς να πληρώσεις με 3 διαφορετικούς τρόπους. Μετρητά, PayPal και πιστωτική. 3 κλικς και έρχονται τα εσωτερικά ερωτήματα για τη σεξουαλικότητά σου. Τι μαλάκας είμαι στα παγκάκια, θα κοιμάμαι του χρόνου. Τέλος, παιδιά, το αποφάσισα. Θα κάνω Patreon. Δεν γίνεται τώρα δουλειά με χορηγίες και με τέτοια. Λοιπόν, το Patreon μου θα λέγεται Booyah TV Official 2013. For no reason. Και εννοείται δεν θα το κάνω σαν τα άλλα τα γατάκια που λένε 1 ευρώ και θα σου δώσω το Skype μου. 2 ευρώ και θα σου δώσω το τηλέφωνό μου. 5 ευρώ και θα πιω τα υγρά σου. Καμία επαφή. Θα είναι ένα επίπεδο και το πιο ζουμερό απ' όλα. Έτοιμο. Λοιπόν, παιδιά, άμα κάνετε subscribe στο Patreon μου, θα σας στείλω εγώ ίδιος το προσωπικό κινητό και το σταθερό οποιοδήποτε YouTuber θέλετε. Ποιον θέλετε, οποιοδήποτε θέλετε, όποιον γουστάρετε. Εδώ τα έχω όλα. Λοιπόν, Vibrator, Τσαχ, Κονίλο, τον Τόλι. Τον Τόλι. Λοιπόν, γράψε 698-2932. Όποιος κάνει subscribe στα επόμενα 20 λεπτά, θα του στείλω ένα προσωπικό βίντεο όπου θα κάνω fuck, marry, kill challenge. Αλλά προσοχή, με 4 YouTubers. Το τέταρτο λογικά θα τον πάρουμε παρτούζα, ξέρω εγώ. Και όλα αυτά μόνο με 500 ευρώ. Εσείς με κλέβετε κανονικά. Έτσι μάλιστα. Έτσι θα είσαι ένας μπουλιαμπός. Δεν θα είσαι ένα ταπεινό σκουπιδάκι σαν τους άλλους subscribers. Ώρες γίνομαι κι εγώ σαν κακιασμένη γκόμενα, Δεν μπορώ να μιλάω έτσι για άλλους YouTubers. Θέλω να το πω κι εγώ γιατί αδίκησα κάποιους στο προηγούμενο βίντεο. Έχει 2 χρόνια που μου πάνε κόντρα οι πιο πολλοί Έλληνες YouTubers. Με βρίζει ο ένας, δεν λέω τίποτα. Ας πούμε, λέει ο Τσακ κάτι, δεν λέω κάτι. Λέει ο Λινάρας κάτι, δεν λέω κάτι.